Λοιπόν, εδώ θα σας δείξω τα καινούργια μηχανήματα που είναι για τα ορτίκια. Αυτά εδώ είναι η τελευταία τεχνολογία, βλέπετε. Με χρονοδιακόπτες, με κόρνες κρυσταλλικές, με ποτισιόμετρα, με διάφορες φορές ορτικιών, τα οποία αυτό το μηχάνημα ξεχνάει το παλιό που κατεβάζει τα ορτίκια στις 1000 πόδια, αυτό τα κατεβάζω από τις 5.000 πόδια. Είναι πολύ μελετημένο. Έχει ένα σύστημα πάνω το οποίο αν το πλησιάσει το μηχάνημα σταματάει. Για τους θεροφυλάκους είναι αυτό? Ναι, είναι για οποιοδήποτε πάει κοντά στα 200 μέτρα, όποιος το πλησιάσει σταματάει το μηχάνημα και ενεργοποιείται μετά από 1 τέταρτο. Αχα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ έχουμε 5 κομμάτια. Είναι έτοιμα για πώληση. Τι άλλο να σας πω. Το μηχάνημα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Με τηλεκοντρόλ ή άνευ? Με τηλεκοντρόλ δουλεύει, με χρονοδιακόπτη δουλεύει και έχει και το φωτοκύτταρο μέσα το οποίο σταματάει τη λειτουργία του. Από ό,τι βλέπετε είναι έτοιμο προς χρήση. Και έχει και πολλούς ήχους ορτικιών, γιατί μερικά ορτίκια είναι πονηρά. Είναι πονηρά και δεν ξέρουν τους ήχους που έχουμε φτιάξει. Βλέπετε, δεν υπάρχει τσιπάκι έξω, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι όλα μέσα, γονευτά. Είναι όλα τα πάντα μέσα. Και εδώ κλείνει κιόλας. Α, έχει καπάκι. Ιατρικών υγρασίες. Από ό,τι βλέπετε, αυτό είναι το εργαλείο. Μάλιστα. Άμα θέλετε κάτι άλλο να τραβήξετε, τραβήστε το. Όχι, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.